Καλημέρα Μπροκολόκο. Κυριακή. Σήμερα ημέρα 4. Σήμερα έχει το μαγικό leg day. Αλλά έχουμε επιπλοκές στο πρόγραμμα, στην ώρα κλπ. Αρχικά να πούμε ότι αυτό το πραγματάκι είναι ό,τι καλύτερο. Έχει 20 γραμμάρια πρωτεΐνης, 150 θερμίδες και έχει γεύση salted caramel. Είναι μαγικό. Τώρα ποιο είναι το πρόβλημα. Χθες δεν ανέβασα, είδατε, αλλά είχα rest day. Ήθελα να ανεβάσω παρόλα αυτά, γιατί είτε να πάω για περπάτημα. Αλλά εντελώς παραδόξως, με πήρε ο ύπνος κατά τις 12 το βράδυ, την Παρασκευή, 1, και ξύπνησα στις 10, 11, κάτι τέτοιο. 10 και μισή, 11 παρά. Είναι η πρώτη φορά που κοιμήθηκα τόσες πολλές ώρες. Μάλλον βγήκε η κούραση. Από τις μέρες που δεν κοιμήθηκα κιόλας, έκανα προπόνηση, edit κλπ. Πιέστηκα. Βγήκε η κούραση και κοιμήθηκα. Μετά ήταν να φύγω στα γενέθλια κλπ. Ήταν να πάω στο σούπερ μάρκετ, έτσι, να κάνω vlog, να σας το δείξω κλπ. Κατεβαίνω κάτω και τι να δω. Λείπουν οι πινακίδες από το αυτοκίνητο. Ωραία ξεκίνησε η μέρα. Δεν είχε πινακίδες, οπότε δεν μπορούσα να πάω στο σούπερ μάρκετ. Ξέχασα ότι είναι όμως και αργία και είναι κλειστά τα καταστήματα, οπότε double fail. Ευτυχώς δεν πήγα. Ή δυστυχώς, γιατί δεν έχω πινακίδες. Πάρ' το όπως θέλεις. Και πάμε εκεί στα γενέθλια. Άρα, εγώ χαλαρός, έτσι, ούτε τίποτα. Εντάξει, πήραν τις πινακίδες, whatever. Έγιναν κάτι φίλοι με πήρανε και πήγαμε. Μετά εκεί ένας φίλος ρωτάει, ρε φίλε, σου πήραν τις πινακίδες και κάθεσαι έτσι ήσυχα ήρεμα. Θα σας πω. Μισό λεπτό να το φάω αυτό γιατί έχουν προπόνηση. Δεν μπορώ να φάω κανονικά πριν την προπόνηση, οπότε μισή ώρα πριν την προπόνηση θα φάω αυτό. Ίσως μου δώσει ενέργεια, δεν ξέρω. Να δούμε. Να το δοκιμάσω. Από το να μην φάω τίποτα εντελώς πριν την προπόνηση, είναι 10 και 50. Σε μισή ώρα θα κάνω πόδια. Λοιπόν, και που λέτε, μου λέει, πώς είσαι τόσο ήρεμος. Λέω, τι θα κάνω, άμα νευριάσω, άμα χωθώ, άμα... Τι μπορώ να κάνω για να επιστραφούν οι πινακίδες μου. Είναι αργία, είναι Σάββατο. Μπορείς να κάνεις κάτι. Μου λέει, όχι. Τότε γιατί να ανησυχείς. Μου λέει, ξέρω εγώ, αν φας πρόστιμο, τέτοια, μπορεί να ξέρω εγώ, ξέρεις, μεγάλο το ποσό, ή να σε κλέψουν, πρέπει να πληρώσεις, να σε βγάλεις. Λέω, ό,τι και να γίνει, δεν πρέπει να πληρώσω. Μου λέει, ναι. Μπορώ να κάνω κάτι για να το αλλάξω αυτό. Μου λέει, όχι. Άμα αγχωθώ, θα αλλάξει αυτό. Μου λέει, όχι. Τότε γιατί να αγχωθώ. Κατάλαβες. Παιδιά, γενικά είμαι της φάσης, ας πούμε, χτύπησες τα τράκαρα στα μάξι σου, σου πήραν τις πινακίδες, χωρίς προφανώς να γίνει σωματική ζημιά, έτσι, ένα ελαφρύ τρακάρισμα μιλάμε. Κάτι γίνει, ας πούμε, έχασες το κινητό σου, έκανες το ένα. Ναι, εντάξει, θα σε χύστης εκείνη τη στιγμή. Εγώ σου μιλάω, ούτε καν σε χύστηκα τις πινακίδες, έτσι, ήμουν full zen. Και άμα δεν μπορείς να το αλλάξεις, αλλά από τη στιγμή όμως που μπορείς να το αλλάξεις, πάλι γιατί να χωρίσαι. Άρα, όλα καλά. Το εξήγησα χθες στο stream αυτό. Έκανα και διάγραμμα, άμα θες πάνε να δες στο άλλο κανάλι. Στην ουσία τι λέει. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Μπορείς να το λύσεις. Άμα ναι, τότε γιατί να ανησυχείς. Why worry. Άμα υπάρχει ένα πρόβλημα, μπορείς να το λύσεις. Όχι. Άρα γιατί να ανησυχείς. Why worry. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Ρε φίλε, η ζωή είναι τόσο απλή. Και την κάνουν περίπλοκοι όλοι. Μπορώ να καταλάβω. Ώρες κάθομαι και μου πιάνουν, λέει, ξέρεις, αυτό το χαμόγελο, ρε μαλάκι, γιατί ρε φίλε, περιπλέκεται τόσο πολύ τα πράγματα. Δεν μπορώ να καταλάβω, ειλικρινά. Τέλος πάντων. Μπορώ να μιλάω για ώρες για αυτά τα θέματα, οπότε ας το αφήσουμε. Μισή ωρίτσα, προπόνηση leg day δυνατή σήμερα και μετά πάμε Digimon το βράδυ. Πολύ καλά περνάμε σήμερα, τέλεια. Anyway, τα λέμε παιδιά στην προπόνηση. Κάναμε 8 σετ κοιλιακού σε ζέσταμα. Κάναμε ένα σετ πόδια για ζέσταμα με 20 κιλά.
Πάμε 50 κιλά και κάνουμε το κανονικό μας set. Φύγαμε. Στο ωραίο το τσούξιμο, μπρο. 15 και 2 μισές. Καλό ήτανε. Πρώτο σετ 15, δεύτερο 13, τρίτο 13. Και τώρα έχουμε το τέταρτο. Θα δούμε πώς θα πάει αυτό. Τέταρτο σετ. Πάμε. Fuck. Leg day πάντα περνάω καλά, ρε φίλε. 11. Το προηγούμενο ήταν 8 στο τέταρτο σετ, τώρα κάναμε 11. Καλύτερα. Ρε φίλε. Πάμε για squats, τα αγαπημένα squats. Λοιπόν, φύγαμε. Οπα, εδώ είμαστε. Fuck. Yes. 12. Καλό ήτανε. Τόση ώρα δεν έγραφα. Όχι ρε φίλε. Έκανα επικό σετ. Τόση ώρα δεν έγραφα, δεν το πιστεύω. Ήμουν έτοιμος να τα παρατήσω γιατί έχω ναυτία. Εδώ και τα τελευταία 2 σετ. Δεν μπορώ να μετά από κάθε σετ μου έρχεται ναυτία full. Είναι μάλλον επειδή δεν έφαγα το καλά. Δεν ήπια αρκετό νερό, έτσι, ηλεκτρολίτες κλπ. Γι' αυτό λογικά δεν ξέρω. Και τώρα στο τελευταίο σετ έκανα ένα και λέω δεν μπορώ, τα παρατάω. Κάνω ένα βήμα πίσω και λέω όχι, θα τα κάνω. Και έκανα 10. Τα κατάφερα παρόλα αυτά πούσαρα. Μην τα παρατάτε, παιδιά, μην τα παρατάτε, δεν μπορούμε, ρε. Standing calf raises. Γαμπούλα. Πάμε να κάνουμε γαμπούλα, συνεχίζουμε. Δεν σταματάμε. Oh, fuck. Πήρε φωτιά. Ναι. Τελειώσαμε με γάμπα. Ηρέμησα τώρα, ναυτία έφυγε. Το κολπάκι που έκανα είναι, έβαλα στο νερό στο μπουκάλι, το είχα μισό περίπου. Έβαλα λίγο αλάτι. Το αλάτι στην ουσία είναι η γρήγορη λύση, θα το πω, μπακαλίστικη λύση.
να βάλεις ηλεκτρολίτες στο ποτό σου, ας πούμε, στο νερό σου, παραπάνω ηλεκτρολίτες. Από ό,τι διάβασα έχει το νερό ήδη, απλά είναι πολύ λίγοι. Όταν κάνεις έντονη γυμναστική θέλεις περισσότερους. Οπότε, αλλά ειλικρινά μην παίρνετε αυτά που σας λέω εδώ σε αυτό το κανάλι ως συμβουλές. Δεν είμαι ειδικός, δεν έχω ιδέα τι κάνω. Αυτά που κάνω τα κάνω για μένα, τα ψάχνω μόνος μου με δικιά μου ευθύνη για τον εαυτό μου. Ο καθένας να κάνει την έρευνά του. Αν θέλετε πιο επαγγελματικά, πιο σωστά πράγματα, The Vegetarian, ξέρετε που τον έχω λινκάρει, έτσι, στο κανάλι εδώ. Οπότε ναι, όλα αυτά είναι απλά μοιράζομαι το τι κάνω εγώ μαζί σας. Δεν είναι καμία συμβουλή. Ό,τι κάνετε με δικιά σας ευθύνη, έτσι. Deadlift, τις αγαπημένες μας ασκήσεις ever. Οπότε πάμε. Oh, fuck. 15. Αν μέτρησα σωστά. Πολύ καλό. Πάμε. Τελευταίο set, deadlift. Αν τα παρατούσα στα squats που σας είπα πριν, που ζαλίστηκα, που είπα όχι δεν μπορώ άλλο. Αν τα παρατούσα εκεί, δεν θα φτάναμε τώρα εδώ. Οπότε μάθαμε σήμερα, όσο πιο σκοτεινά είναι, τόσο πιο πολύ πρέπει να πουσάρεις, ρε φίλε. Προφανώς προσέχετε την υγεία σας, έτσι, άμα ζαλίζεσαι και δεν μπορείς να σταθείς, προφανώς δεν το κάνεις αυτό. Αλλά πάντα να ξέρεις τα όρια σου, αλλά και πάντα να ξέρεις ότι μπορείς λίγο ακόμα να πουσάρεις. Να πουσάρετε για αυτό που αξίζει. Για αυτό που ξέρετε ότι σας πουσάρει και αυτό μπροστά. Πάμε, τελευταίο set, 15, κάναμε 3 set, στόχος 15 και αυτό το set, φύγαμε. Πάμε. Ένα. Και ένα για σας. Fuck. Τέλος και σημερινή προπόνηση, μέρα 4 πόδια. Τώρα ήρθε η ώρα να φάμε το κανονικό μας φαγητό, 300 γραμμάρια κοτόπουλο, 200 γραμμάρια ρύζι. Καλή όρεξη. Λοιπόν, σήμερα μάθαμε πολλά στην προπόνηση. Βασικά, καλό είναι να μην μιλάς στον τρως, η αλήθεια είναι. Αλλά καταλάβεις ότι χρειάζομαι χρόνο. Πρέπει να κάνω ταυτόχρονα πολλά πράγματα, οπότε με συγχωρείτε αυτό. Το κοτόπουλο, τρίτη μέρα το έχω στο ψυγείο, δεν είναι τόσο νόστιμο όσο την πρώτη μέρα που το ψήνεις. Η αλήθεια είναι. Ένα fact. Δεύτερο, παραλίγο να παρατήσω την προπόνηση. Ευτυχώς δεν το έκανα. Ήταν ωραία φάση. Είμαι πολύ περήφανος με αυτό μου που δεν τα παράτησα. Γι' αυτό λένε ότι στο γυμναστήριο χτίζεις και χαρακτήρα, χτίζεις πειθαρχία, χτίζεις mindset, έτσι. Και αυτό θα σε βοηθήσει στο business, στη δουλειά, στη σχέση σου, στη φιλική είτε ρομαντική. Θα βοηθήσει στην υπομονή σου, θα βοηθήσει σε πολλά. Αυτό κατάλαβα.
Γι' αυτό το έβαλα πρώτη προτεραιότητα. Προτιμώ να βγάλω ένα βίντεο λιγότερο στο main channel, να σας κάνω ένα στριμάκι λιγότερο, αλλά να μην χάσουμε αυτό που κάνουμε εδώ μαζί παρέα. Εδώ εγώ και εσύ. Το ξέρω ότι και εσύ βαθιά μέσα σου το θέλεις, όλοι σας το θέλετε, και εσύ ειδικά το θέλεις πολύ, απλά για κάποιο λόγο δεν πιστεύεις στον εαυτό σου. Δεν χρειάζεται, στην αρχή δεν χρειάζεται. Απλά ξέρεις τι, σκύψου το κεφάλι και κάντο. Και μην βγάζει νόημα τώρα. Ειλικρινά, ας μην βγάζει νόημα, ας μην έχεις καμία πρόοδο. Κάντο συνήθεια, κάντο να είναι σαν όταν ξυπνάς και θες να φας, ας πούμε, ή θες να πας τουαλέτα, θες να δεις τους φίλους σου και θες να... Αυτό που κάνεις κάθε μέρα. Τρως πρωινό, παράδειγμα. Σαν πρωινό κάνω, σαν φαγητό. Γίνεται να μην φας μια μέρα. Να φας, να κάνεις προπόνηση. Πολύ δύσκολο. Ξέρω στα λόγια. Και εγώ τώρα το κάνω 4 μήνες. Αρκετά καλά. Αλλά έκανε και τα skip μου, είπα και όχι σήμερα. Και είπα, τα έχω κάνει. Τώρα εδώ πέρα, μαζί, παρέα. Ημέρα 4 είμαστε. Ημέρα 4 είμαστε, ναι. Ημέρα 4 είμαστε. Χθες δεν ανέβασα, σας είπα, ήμουν σε γενέθλια. Με πήραν και πινακίδες κλπ. Τα είπαμε στην αρχή του βίντεο αυτά. Αλλά, ναι, θέλω πολύ να μην τα παρατήσω ποτέ ξανά. Να είναι αυτό το normal. Και σιγά σιγά θα συντονιστείς. Η γυμναστική κατά τη διάρκεια της γυμναστικής δεν θα γίνει ποτέ πιο εύκολη, θα είναι πάντα αυτή η πίεση. Οπότε στην ουσία εκεί δουλεύεις και την υπομονή, όχι την υπομονή, και την υπομονή σου, την πειθαρχία σου. Και νομίζω θα κερδίσουμε όλοι με αυτό. Εγώ παρατήρησα από τότε που κάνω γυμναστική είμαι πιο ήρεμος. Έχω λιγότερα νεύρα, ξεσπάω λιγότερο. Μπορώ να συγκρατήσω καλύτερα τα συναισθήματά μου, δεν είμαι σε level που θα ήθελα. Δηλαδή είμαι πολύ συναισθηματικός άνθρωπος, έτσι. Οπότε αυτό δουλεύω και αυτό. Δηλαδή δεν δουλεύουμε μόνο στο σώμα μας, δουλεύουμε και στο νου μας, στο μυαλό μας, στην ψυχική μας υγεία. Πρέπει να δουλεύουμε όλα, όχι μόνο αυτό. Απλά αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Αυτό έχω να σου πω εγώ σήμερα. Τώρα θα φάω, έτσι, θα ξεκουραστώ λίγο. Προσπαθήσω θα κάνω edit αυτό, όχι θα προσπαθήσω, θα κάνω edit αυτό το βίντεο, θα το ανεβάσω και θα φύγω για σινεμά. Αυτό θα γίνει σήμερα. Οπότε ευχαριστώ που είστε σε αυτό το ταξίδι μαζί μου και ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη που δείχνετε μέχρι στιγμής. Είδα τα βίντεο, τα βλέπετε, σχολιάζετε, μοιράζετε τις εμπειρίες μας. Ένας φίλος μας λέει 38 χρονών, λέει, και λέει μου έδωσες, πώς το λένε, κίνητρο να ξεκινήσω. Φίλε ηλικία, εσένα θα σου πω ότι δεν έχει καμία σημασία. Δηλαδή εγώ και 50 να ήμουν θα ξεκινούσα. Ποτέ δεν είναι αργά. Γιατί η υγεία δεν πληρώνεται, ρε παιδιά, είναι στο χέρι μας. Προτιμώ, ας φύγω, ξέρω εγώ, 80-90 χρόνων, αλλά ας φύγω δυνατός, κατάλαβες. Δεν θέλω να είμαι, να περάσω την ηλικία μου πάνω των 60-70 να την περάσω στα νοσοκομεία. Θέλω να την περάσω με τη γυναίκα μου, με τα παιδιά μου, αν θα έχω κάποτε, και εγγόνια, ξέρω εγώ, αν ποτέ μας δώσει η ζωή αυτό το δώρο. Αυτό. Και ελπίζω να συνεχίσει αυτό και τα δικά σας τα σχόλια μου δίνουν και εμένα πολύ έμπνευση και θάρρος, να ξέρετε. Τα διαβάζω όλα. Ειλικρινά. Ευχαριστώ και για τα tips. Μερικοί δίνετε και tips ωραία. Κάποιοι δεν τα ακολουθώ γιατί ξέρω ότι είναι λάθος. Κάποια όντως έχουν κάποιο point. Οπότε, όπως το παλικάρι που λέει πιο κάτω στην πλάτη το παρατήρησα. Γιατί δεν ανέβαιναν τα χέρια τέρμα πάνω. Θέλει λίγο πιο κάτω να είμαι. Αυτό ισχύει. Οπότε, ευχαριστώ. Αυτό είναι το τελευταίο γεύμα της ημέρας. Έφτιαξα την ομελέτα με cottage τυρί, cottage cheese, για να συμπληρώσουμε το ποσοστό, τα γραμμάρια πρωτεΐνης που πρέπει, 200 γραμμάρια δηλαδή είναι ο στόχος κάθε μέρα. Οπότε στην ουσία έκανα 2 γεύματα κοντά, γιατί μετά θα φύγω κινηματογράφο και μετά θα φάω τίποτα, νεράκι. Και θα κλείσει η μέρα μας με αυτό εδώ το γευματάκι, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο, μπορώ να πω. Θέλω να συζητήσουμε κάτι σήμερα. Θα σου πω τώρα. Στο app έβαλα τα χθεσινά
Τι έφαγα χθες στην ουσία, έκανα ένα entry και μου βγήκε ότι έφαγα 3.113 θερμίδες περίπου. Έβαζα λίγο παραπάνω, μπορεί λίγο λιγότερο, πάνω κάτω, έτσι, περίπου, ό,τι θυμόμουν τι έφαγα. Και μου βγήκε ότι είναι 145 γραμμάρια πρωτεΐνη, 162 γραμμάρια λίπος, fat, και 87 γραμμάρια υδατάνθρακα. Δηλαδή έφαγα μια παντσέτα, έφαγα λουκάνικα τζουμαγιάς, ένα μεγάλο κομμάτι, 2 βόια μπιφτέκια, όχι, 315 γραμμάρια βόια μπιφτέκια έβαλα, κάπου εκεί έφαγα, σουβλάκι, 3 σουβλάκια, ένα κεμπάπ, 2 κεμπάπ, 2 πίτες, λίγο μπουγιουρτί και βόιο λουκάνικο, 2 βόια λουκάνικα. Και όλα αυτά υποτίθεται είναι μόνο κρέας. Εντάξει, είναι χοιρινό και βόιο και λίγο κοτοπουλάκι, ας πούμε, και τέτοια. Και λες ότι εντάξει, είναι πολλές θερμίδες, αλλά θα είναι και πολύ πρωτεΐνη. Και όμως βλέπετε, δεν έφτασαμε καν 200 γραμμάρια πρωτεΐνη. Που εμένα μου έκανε μεγάλη εντύπωση, γιατί πρώτη φορά το κάνω αυτό. Και λέω, οπότε, όταν βγαίνεις έξω και τρως απ' έξω, δεν είναι όλα διατροφικά επειδή είναι μόνο και μόνο κρέας. Είναι και τι κρέας θα πάρεις, δηλαδή, και πώς θα ψηθεί κλπ. Εντάξει, τα κάρβουνα ήταν όλα, δεν είχε τίποτα λάδια πάνω, εξτρά κλπ. Οπότε, καλό αυτό. Αλλά συνειδητοποίησα ότι έφαγα 3.000 θερμίδες, bro, σε rest day. Και εντάξει, δεν έχω τύψεις, it's cool. Σήμερα έκανα καλή δυνατή προπόνηση, τρώω τα σωστά φαγητά μου πλέον. Αλλά, food for thought, δεν μου έκανε εντύπωση. Αυτά. Τώρα πραγματικά κλείνουμε το βίντεο, γιατί έκανα closing πριν στο προηγούμενο γεύμα, αλλά ξέρω ότι έχουμε άλλο ένα γεύμα. Οπότε, θα τα πούμε αύριο. Να προσέχεις.